Γεια σας παιδιά, καλώς ήρθατε στο κανάλι μου. Σήμερα θα παίξουμε Brawl Stars μετά από πάρα πολύ καιρό. Συγγνώμη για την απουσία μου, απλά επειδή τώρα είμαι στο γυμνάσιο πέφτουν πάρα πολλά διαγωνίσματα. Σας υπόσχομαι όμως ότι τώρα θα σας το ξεπληρώσω. Όχι, το πάτησα. Λοιπόν, έχουμε και μια αναβάθμιση στο account. Γενικότερα να και στα τρόπαια και έχω βάλει στόχο να φτάσω τα 8.000. Εδώ είναι και το κλαμπ μας, το ξέρω ότι είναι μικρό το Mega Pig, γιατί μόνο εγώ έχω παίξει, οι άλλοι δεν έχουν παίξει. Λοιπόν μισό. Όχι, knockout. Challenge accepted. Back on the grind. Έλα, πάμε. Αχ. Όχι, πάει, πέθανε. Αχ, δεν παίξαμε καλά. Okay, challenge accepted. Έλα, ποιος με κάνει spectate? Δεν πειράζει. Alright, you get a kick out of this. Πόνεσαι αυτό. Λοιπόν, Λιόν. Κάτσε να το κάνω ένα upgrade, να ξεκλειδώσω τα gadget. Λοιπόν, τη λέει Clone Projector, συγγνώμη. Και εδώ, τι κάνει αυτό, περίμενε. Ναι, νομίζω αυτό είναι καλύτερο. Free. Τι free ρε παιδιά, αυτό πήρα. Τα free. Όχι. Μπλόκαρε. Πάμε. Ωρε φίλε. Ω, καλά, εντάξει. Κερδίσαμε ήδη. Κερδίσαμε από τώρα. Ουχι. Ναι ρε φίλε.
Easy win. Τόσο εδώ είναι ο Μίκο ο μπλε εντωμεταξύ. Εντάξει, αν και η αλήθεια είναι ότι στο shop δεν είναι ίδιο. Παρακαλώ. Ήθελα να πω ότι δεν είναι ίδιο το skin στο shop, αλλά... τι είναι αυτό, 4 και 4 ήσαν 44. Και τώρα είναι που φέρνουμε αυτόν. Τέσσερα και 4 ίσως 44, δεν το καταλαβαίνω. Εντάξει, για τον αριθμό το λέω. Παίζει να είναι Έλληνας αυτός. Ναι ρε φίλε. Όχι, έκανα βλακεία. Πω, έκανα βλακεία. Καλά, πάμε. Θα τις φάει αυτή τη φορά. Πάει ένας. Μείον ένας δικός τους, μείον ένας δικό μου. Ναι ρε φίλε. Πάμε για το Victory. Εν τω μεταξύ, πολλοί πιστεύουν ότι το gadget του Λιόν, αυτό εδώ, που εμφανίζει τον άλλο τον παίκτη, είναι για να μπερδεύει τους αντιπάλους, αλλά στην πραγματικότητα σε πηγαίνει προς τους αντιπάλους. Δηλαδή καμία σχέση με αυτό που νομίζουν κάποιοι. 24 τρόπια, πάμε λίγο. Ναι, 3 gems. Θέλουμε... Ωραία, λοιπόν. Πάμε solo. Να δούμε μήπως καταφέρουμε κάτι περισσότερο. Γιατί αν βγούμε νικητές εδώ τώρα θα σου δώσει 10 τρόπια. Ωχ. Καλά, εντάξει, με αυτή δεν παίζει να τα καταφέρω. Αου! Hey! Παμ. Hey! Πω...
Εντάξει, κοίτα, τουλάχιστον δεν χάσαμε τρόπια. Αυτό είναι το καλό. Παίζει... Όχι, δεν παίζει κανένας. Πόσο τρόπο έχει το κλαμπ? Α, όποιος θέλει εννοείται ότι μπορεί να μπει στο κλαμπ. Είμαστε έτσι και αλλιώς 6 άτομα στα 30, οπότε όσοι θέλετε μπορείτε να μπείτε. Το κλαμπ ανοιχτό είναι, με 0 τρόπια κιόλας, οπότε μπορείτε να μπείτε. Περίμενε. Να το ρισκάρω και θα παίξω με αυτόν. Αν και δεν νομίζω ότι θα καταφέρω τίποτα. Ω, αυτός είναι Έλληνας. Ο Fox. Παίζει να είναι πρώτη φορά που βγάζει με Έλληνα. Περίμενε. Είμαι Έλληνα. Να είχα κάπως να το γράψω τώρα. Μην με κυνηγάς. Δεν θέλουμε φίλιους. Σε παρακαλώ. Μη κυνηγάς ρε. Τι θες ρε. Μην κολλάς μαγκές. Κοίτα τώρα και να με σκοτώσεις δεν μπορώ. Αου. Πρέπει να πόνεις αυτό. Α, τα έχει εδώ πέρα αυτά. Αου. Όχι. Με φύγει. Εντάξει, τρίτος, καλό. Τώρα χαίρεται και τώρα είναι στενοχωρημένο. Για ποιο λόγο? Αχ, δεν τα καταλαβαίνω αυτά. Εντάξει, καλός είναι κι αυτό. Αλλά δεν έχω παίξει με κάποιον, δεν έχω παίξει καθόλου. Με εδώ το Μίκο, δεν έχω παίξει καθόλου. Που και τα skins του δηλαδή τον Πέτρα δεν βγάζει καθόλου. Δεν έχω παίξει πολύ λίγο και δεν παίζω καλά. Δεν είναι... Γενικά δεν μ' αρέσει, θεωρώ ο Μίκο είναι περισσότερο troll παίκτης. Αλλά για αυτούς που έτσι μπορούν να κάνουν troll. Και σου λέει κερδίζω. Α. Οκ, κοίτα, με βόλεψε αυτό τώρα. Αχ, έλα. Δεν θα μου ξεφύγει τώρα. Εντάξει, οκ. Τελικά δεν βγήκα πρώτα.
Και λέω καλά, σιγά μη βγω εγώ τώρα πρώτος με τον νίκη. Ω, τι παίρνουμε. Πολύ ευχαριστώ. Εδώ πέρα τώρα όμως είναι το θεματάκι. Μετά νομίζω Max, δεν ξέρω. Ποιον να πάρω. Γράψτε μου κάτω στα σχόλια ποιος πιστεύετε ότι είναι καλύτερος. Εγώ προσωπικά πιστεύω Edgar καλύτερα, αλλά γράψτε μου και στη γνώμη σας. Εντάξει, εδώ θα τελειώσω το βίντεο. Αν σας άρεσε κάντε μια εγγραφή και ένα like και γεια σας παιδιά.